Χρήστος, πρόεδρος της Ένωσης Νοσοκομειακών Γιατρών της Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, Πανελλαδική Τετράωρη 30 Μαΐου, τι μέλη γενέστε, κύριε Παπαστεργίου. Θα κορυφώσουμε τις κινητοποιήσεις μας με την μεγάλη πανηγειονομική πανελλαδική απεργία γιατρών, νοσηλευτών, εργαζομένων κάθε κλάδου στα δημόσια νοσοκομεία την επόμενη Παρασκευή στις 7 του Ιουνίου. Η κατάσταση στον χώρο της δημόσιας υγείας έχει ξεπεράσει κάθε δυσίωνη πρόβλημα. Ακόμη και εμείς που τα ζούσαμε και προβλέπαμε αυτά που έρχονται, έχουμε εκπλαγεί δυσάρεστα από το πόσο χειρότερα πηγαίνουν τα πράγματα σε σχέση με το που ήταν την προηγούμενη μέρα, την προηγούμενη εβδομάδα και τον προηγούμενο μήνα. Ο εμπερμός από τον Υπουργό Υγείας και την κυβέρνηση συνεχίζεται. Ενώ είμαστε απλήρωτοι για πάνω από 6 μήνες και σε πολλές περιπτώσεις υπάρχουν οφειλόμενα που ξεπερνούν και το 2011 στα πίσω, ο Υπουργός Υγείας λέει ότι έχουμε πληρωθεί. Ενώ τα νοσοκομεία στενάζουν από την έλλειψη ακόμη και στοιχειωδών υλικών, σύρυγγες, γάζες, λαπαροσκοπικά εργαλεία, υπάρχουν τεράστιες ελλείψεις προσωπικού, γιατρών, νοσηλευτών και άλλων χρήσιμων ειδικοτήτων. Υπάρχουν ελλείψεις σε μονάδες και εργαστήρια, η σπατάλη και η διαφθορά συνεχίζουν. Και ο Υπουργός Υγείας βγαίνει και λέει ότι όλα πάνε καλά. Αλλά βέβαια δεν έχει επισκεφτεί ποτέ στη διάρκεια της θητείας του ούτε ένα νοσοκομείο ούτε ένα κέντρο υγείας για να δει από κοντά το τι συμβαίνει. Αγνοεί την πραγματικότητα και δεν φτάνει μόνο ότι την αγνοεί, την παραποιεί και την πλαστογραφεί. Ο κόσμος όμως που επισκέπτεται τα δημόσια νοσοκομεία βλέπει τι συμβαίνει. Βλέπει την κατάσταση, βλέπει ότι το σύστημα υγείας μένει όρθιο χάρη στην αυτοθυσία και στην εθελοντική πια δουλειά των εργαζόμενων σε αυτό και συμπαραστέκεται μαζί μας. Εμείς λοιπόν θα συνεχίσουμε. Μέχρι ότου αλλάξει αυτή η κατάσταση, η κοινωνία είναι μαζί μας, την καλούμε να αναπτύξουμε μαζί ένα ευρύ μέτωπο υπεράσπισης και αναβάθμισης της δημόσιας υγείας και σε αυτή την προσπάθεια πιστεύω ότι τελικά θα δούμε.